Καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βιντεάκι. Σε αυτό το βιντεάκι θα δείξω σε κατόχους TDM και όχι μόνο, αλλά και σε άλλα μηχανάκια πώς μπορούν να στεγανοποιήσουν το χώρο κάτω τη σέλα. Όπως βλέπετε, το πλαστικό έχει αυτό εδώ πέρα το χείλος και εγώ αγόρασα αυτό εδώ το λάστιχο. Και τοποθετήθηκε έτσι, με το χείλος απ' έξω. Μπαίνοντας στη σέλα, επειδή αυτό έχει πάρα πολύ ελαστικότητα, δεν είναι πολύ λεπτό, πιέζεται εδώ πέρα και στεγανοποιεί. Όπως βλέπετε, το έχω περάσει γύρω γύρω από το πλαστικό. Το συγκεκριμένο λάστιχο είναι από μπαμπρίζ αυτοκινήτου. Το έχουν γύρω γύρω από τον μπαμπρίζ και στο σημείο εκεί πέρα που πατάει εκείνο το πλαστικό που είναι στους γυαλοκαθαριστήρες, δεν θυμάμαι πώς το λέει, λεκάνη νερού, κάπως το λένε. Και το αποτέλεσμα είναι αυτό. Και περιμένετε να βάλω και τη σέλα για να το δείτε και τελειωμένο. Ορίστε και η σέλα, δεν ξέρω αν φαίνεται. Την πιέζεται, κλείνει αεροστεγός. Το πρόβλημά μου ήταν εδώ πέρα, σε αυτό εδώ πέρα το σημείο που έχει αφήσει πάρα πολύ κενό. Από την ώρα που έχω αλλάξει το κάλυμα της σέλας, μόνο το κάλυμα, τίποτα άλλο, επειδή ο ταπετσέρης μάλλον το τσίτωσε, έχει παραμορφωθεί το κόκαλο. Το πρόβλημά μου ήταν μόνο εδώ πέρα. Όταν έπλανα τη μηχανή, από εδώ πέρα περνούσε νερό. Τώρα πλέον δεν περνάει ούτε στα γωνίτσα. Όπως βλέπετε, δεν φαίνεται κιόλας πολύ καλά. Έχει γίνει μια πάρα πολύ καλή στεγανοποίηση. Και η σέλα είναι και πιο σταθερή. Δεν έχει αυτό το τζόγο. Δηλαδή, άμα το κουνήσετε, δεν πατάει πάνω στο λάστιχο. Το αποτέλεσμα πιστεύω, παιδιά, θα σας δικαιώσει, γιατί είναι το κόστος, μιλάμε για 2-3 ευρώ, 4 το λάστιχο και σας περισσεύει. Δηλαδή θα πάρετε 1,5 μέτρο και θα σας μείνει αρκετό για να βάλετε όπου αλλού χρειαστείτε. Σας ευχαριστώ πολύ. Ελπίζω να βοήθησε μερικά παιδιά. Θα τους έδωσα μερικές ιδέες. Καλή συνέχεια.